Στην ανθρώπινη ιστορία, τα γεγονότα επηρεάζουν λίγο ως πολύ το παρόν και το μέλλον λαών και τόπων. Κάποια όμως κυριολεκτικά τα καθορίζουν. Ένα τέτοιο γεγονός συνέβη εδώ στο Μαραθώνα το 490 π.Χ. Τότε, στην παραλία του Σχοινιά, αποβιβάστηκαν 70.000 Πέρσες με στρατηγούς το Δάτη και τον Αρταφέρνη με σκοπό να επιτεθούν στην Αθήνα. Ο Δαρίος, ο μεγάλος βασιλέας της Περσικής Αυτοκρατορίας, είχε αποφασίσει να επεκταθεί δυτικά. Οι Αθηναίοι προτίμησαν να τον αντιμετωπίσουν στο Μαραθώνα, όπου οι Πέρσες είχαν ήδη στρατοπεδεύσει. Ο Μιλτιάδης, ο στρατηγός των Αθηναίων, είχε να παρατάξει 10.000 στρατιώτες συν 1.000 συμμάχους από τις Πλατεές. Τότε, στο στρατιωτικό συμβούλιο που έγινε, οι Αθηναίοι αποφασίζουν να ζητήσουν βοήθεια από την ισχυρή Σπάρτη και στέλνουν ως αγγελιοφόρο εκεί τον ημεροδρόμο Φιδιππίδη. Ο Ηρόδοτος, στην ιστορία του, αναφέρει ότι ο Φιδιππίδης έφτασε στη Σπάρτη την επόμενη ημέρα. Οι Αθηναίοι πέτυχαν περίλαμπρη νίκη στο Μαραθώνα. Ο άθλος του Φιδιππίδη ακτινοβολούσε, αλλά και αμφισβητήθηκε. Ο Ηρόδοτος θεωρήθηκε υπερβολικός. Φάνταζε ότι ήταν αδύνατο να διανυθούν από άνθρωπο 246 χιλιόμετρα τραχιάς και δύσβατης διαδρομής μέσα σε μόλις 2 ημέρες. Όμως, το 1982, μια ομάδα Άγγλων δρομέων τολμούν να προσπαθήσουν. Η άφιξη των Τζον Σόλτεν, Τζον Φόντεν και Τζον Μακάρθι στη Σπάρτη μέσα σε 2 ημέρες απέδειξε ότι ο Ηρόδοτος είχε δίκιο. Το νέο έκανε το γύρο του κόσμου και μέσα σε κλίμα γενικού ενθουσιασμού γεννήθηκε το Σπάρταθλον. Ο αγώνας υπεραπόστασης που αναβιώνει το μοναδικό αυτό άθλο και διοργανώνεται ανελιπώς κάθε χρόνο στην Ελλάδα στα τέλη Σεπτεμβρίου. Η 24η Σεπτεμβρίου. Η πόλη ξυπνά. Φέτος έγιναν πάνω από 450 αιτήσεις συμμετοχής και έγιναν δεκτές οι 350. Στο Ηρώδειο, κάτω από την Ακρόπολη, εμφανίστηκαν τελικά οι 325. Οι πολυπληθέστερες ομάδες φέτος ήταν των Ιαπώνων και των Γερμανών με 75 και 45 συμμετοχές αντίστοιχα. Η αναμνηστική φωτογραφία λίγο πριν από την εκκίνηση. Σε λίγο θα αρχίσει η περιπέτεια μιας δύσκολης διαδρομής 246 χιλιόμετρων. Ένας αγώνας δρόμου πάνω στα χνάρια του Φιδιππίδη. Επτά το πρωί και ο αγώνας αρχίζει. Στο σταθμό της Κορίνθου, οι αθλητές μπορούν να λάβουν βοήθεια από τους συνοδούς τους, αλλά και να κάνουν ένα χαλαρωτικό μασάζ ή και να ξεκουραστούν. Η ομάδα των γιατρών βρίσκεται σε επιφυλακή, το ίδιο και οι φυσιοθεραπευτές.
Σε μια γωνία καταγράφονται ηλεκτρονικά χρόνοι και αφίξεις. Τα στοιχεία του αγώνα μεταδίδονται ζωντανά από το διαδίκτυο. Πολλοί εδώ θα ανασυγκροτήσουν τις δυνάμεις τους. Κάποιοι άλλοι θα έχουν την ευκαιρία για ένα ελαφρύ γεύμα. Οι περισσότεροι αθλητές έχουν ηθικό υψηλό. Οι αθλητές περνούν ένας-ένας και ύστερα από λίγα λεπτά αποχωρούν. Όπως πολλοί λένε, ο αγώνας αρχίζει από τώρα. Αρχαία Κόρινθος. Τα μνημεία φανερώνουν την αρχαία δόξα της πόλης. Λίγο μακρύτερα από εδώ, στην περιοχή του Ισθμού, τελούνταν κάθε 4 χρόνια τα Ισθμία, αγώνες ανάλογοι σε μορφή και σημασία με τους Ολυμπιακούς. Δίπλα στον αρχαιολογικό χώρο, ο σταθμός ελέγχου καταγράφει τη διέλευση των δρομέων. Η βίλα των Όφεων πάνω στην οδό Φιδιππίδη στην Κορινθία. Ένας από τους πιο χαρακτηριστικούς σταθμούς. Λίγες στιγμές ανάπαυσης σε ένα σημείο με ευχάριστο περιβάλλον. Τους σταθμούς του αγώνα στελεχώνουν άνθρωποι από το σύνδεσμο, αλλά και πρόσκοποι και εθελοντές των Ολυμπιακών Αγώνων, ακόμα και φοιτητές, μέλη κοινωνικών οργανώσεων και απλοί πολίτες. Αρχίζει να σουρουπώνει. Στους σταθμούς ελέγχου τα πράγματα είναι χαλαρά. Οι αποστάσεις ανάμεσα στους αθλητές είναι μεγάλες. Ευχάριστη διάθεση και ενθαρρυντικά λόγια. Όσο περνάει η ώρα, τα σωματικά αποθέματα εξαντλούνται. Σε λίγο, μόνο τα ψυχικά θα απομένουν στους αθλητές για να συνεχίσουν. Η αρχαία Νεμαία ξαναζεί κάτι από την αρχαία αθλητική της δόξα, τότε που ήταν η έδρα των Νεμαίων, των αθλητικών αγώνων που γίνονταν προς τιμήν του Δία. Τα ερείπια του ιερού του Δία σώζονται έως σήμερα μέσα σε ένα αρμονικό φυσικό περιβάλλον. Έχει πια βραδιάσει στην αρχαία Νεμαία. Είναι ένας κομβικός σταθμός στο μέσον περίπου της διαδρομής. Το δελτίο καιρού προειδοποιεί για έντονες βροχοπτώσεις. Η νύχτα προμηνύεται δύσκολη. Η κούραση είναι πλέον εμφανής. Οι φυσιοθεραπευτές έχουν πολλή δουλειά να κάνουν. Η αξιολόγηση της κατάστασης των αθλητών από εδώ και πέρα αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Η εξάντληση θα παίξει το ρόλο της. Το δυσκολότερο μέρος του αγώνα βρίσκεται μπροστά. Είναι η διάβαση του Αρτεμισίου ή, όπως λέγεται, η διάβαση του βουνού. Η βάση του βουνού. Οι δρομείς ακολουθούν το αρχαίο μονοπάτι, την κλίμακα, όπως είναι γνωστό από τον Παυσανία. Η κορυφή του βουνού βρίσκεται στα 1200 μέτρα και αποτελεί το ψυχολογικό όριο του αγώνα. Από εκεί, οι αθλητές μέσα σε τσουχτερό κρύο θα αρχίζουν να κατηφορίζουν προς τον Σάγκα και την Αρκαδία. Ο πρώτος δρομέας φτάνει στη Σπάρτη. Είναι ο Ιβάν Γκουντίν από την Ιταλία. Ο Ιβάν, μετά από εξαιρετική προσπάθεια, τερματίζει με χρόνο 23 ώρες, 3 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα.
φόροι τερματίζουν στη Σπάρτη, οι περισσότεροι δρομείς βρίσκονται ακόμα στο δρόμο. Ο αγώνας συνεχίζεται σκληρός στη Λακωνία και την Αρκαδία. 50 χιλιόμετρα μακριά από τη Σπάρτη, ο κεντρικός σταθμός της Τεγέας. Οι χρόνοι και τα περάσματα ανεβαίνουν στο διαδίκτυο. Οι γιατροί προβληματίζονται με την κατάσταση κάποιων αθλητών. Ο δρόμος είναι ακόμα μακρύς. Η πορεία των δρομέων στην εξοχή της Πελοποννήσου. Για τους περισσότερους, το μέρος αυτό είναι γνώριμο, αφού έχουν αλλεπάλληλες συμμετοχές στον αγώνα. Πολλοί τους αποκαλούν ως την οικογένεια που τα μέλη της δίνουν ραντεβού στη Σπάρτη κάθε χρόνο. Ο Σέπο Τάπιο Λεϊνόνεν κλείνει φέτος 26 συνεχείς συμμετοχές. Ο Λεϊνόνεν, 70 ετών πλέον, δήλωσε ότι φέτος ήταν η τελευταία του συμμετοχή, χωρίς βέβαια να τον πιστέψει κανείς. Αυτό το Σπάρταθλον θα είναι το τελευταίο μου. Δεν κατάφερα να τερματίσω φέτος, αλλά είμαι πολύ περήφανος που έχω τρέξει επί σχεδόν 30 χρόνια. Έχω δημιουργήσει ένα σωρό καλούς φίλους από την Ελλάδα, αλλά και από όλο τον κόσμο. Αυτός ο αγώνας είναι πολύ σημαντικός για μένα, γιατί δεν έχει χρηματικό έπαθλο. Οι αθλητές που τερματίζουν βραβεύονται με ένα στεφάνι ελιάς και λίγο νερό από τον Ευρώτα. Αυτό είναι το Ολυμπιακό ιδεώδες. Όταν έτρεξα το πρώτο Σπάρταθλον ήμουν παιδί. Τώρα πλέον είναι καιρός να σταματήσω, να βοηθάω τους άλλους αθλητές και να συναντώ εδώ τους φίλους μου. I take too much stress, so now I think it's time to stop it and come to help the runners and see good friends. Η Βρετανίδα Έμιλι Γκέλντερ φτάνει στους Βουτιάνους. Σε λίγο θα τερματίσει στη Σπάρτη ως η πρώτη γυναίκα για φέτος. Την τριάδα θα πλαισιώσουν η Ιαπωνέζα Μασούμι Γιοσιμούρα και η επίσης Βρετανίδα Heather Foundling. Good time. Excellent. Good time. Thank you. Let me clean your glasses.